Κυρίες και κύριοι, είναι Κυριακή βράδυ, 10.30, 11.25, μέσα από την εκπομπή «Στα μονοπάτια της αλήθειας» και σήμερα θα είμαστε κοντά σας για μια ώρα περίπου στο τηλέφωνο που βλέπετε να ρωτήσετε πληροφορίες για τα θέματα των εκπομπών, για τη συγγραφική δραστηριότητα δική μου και του κυρίου Ατζακλή. Πριν περάσουμε και αναλύσουμε το σημερινό θέμα που έχει να κάνει με τα μυστικά της ζωής, με την καθημερινότητά μας, πώς πρέπει να ζούμε, τι πρέπει να βιώνουμε, γιατί η ορθόδοξη πίστη και η φιλοσοφία είναι μια βιωματική εμπειρία, είναι βίωμα ζωής. Στο σημείο αυτό θα καλησπερίσω τον κύριο Βασίλειο Ατζακλή, τον γιατρό της Γενικής Ιατρικής. Κύριε Ατζακλή, καλησπέρα σας. Και χαίρομαι. Σήμερα είμαστε κοντά σας. Χαίρομαι που συνεχίζεται η εκπομπή. Πάει καλά η εκπομπή και έχουμε αρκετά καλά σχόλια εκ των ανθρώπων, εκ των φίλων που μας αγαπάνε και μας στηρίζουν. Και νομίζω αν προχωρήσουμε έτσι, κύριε Φουντουλάκη, θα πάμε καλά. Πάντοτε οι δυσκολίες όμως υπάρχουν. Οι δυσκολίες υπάρχουν πάντοτε. Σίγουρα είναι πολλά τα έξοδα. Έχετε ξαναμπεί και έχω ξαναμπεί ότι όποιος επιθυμεί να βοηθήσει, να στηρίξει την προσπάθεια αυτή, μπορεί να το κάνει. Στο τηλέφωνο που βλέπετε, στο 210-6832-706. Στο σημείο αυτό να δούμε και τη συγγραφική δραστηριότητα τη δική μου και του κυρίου Ατζακλή. Το πρώτο βιβλίο έχει να κάνει με την ουσία και την αθανασία της ψυχής. Το βιβλίο αυτό, όπως θα δείτε και θα εξετάσουμε κατά τη διάρκεια της εκπομπής, έχει να κάνει με θέματα ψυχολογίας. Θέματα ψυχολογίας παρουσιάζονται στο βιβλίο αυτό. Τι είναι λοιπόν η ψυχολογία, πώς μπορεί να βοηθήσει η ψυχολογία τον άνθρωπο, πώς αρχικά ήταν συνδεδεμένες η φιλοσοφία και η ψυχολογία και τι πρέπει να κάνει στην καθημερινότητά του ο σύγχρονος άνθρωπος για να αποδιώξει την κατάθλιψη και κάθε ψυχικό νόσημα. Όλα αυτά τα περιγράφω με τελικό σκοπό και σαν συμπέρασμα να δούμε ποια είναι η ευτυχία της ζωής, πώς πρέπει να είναι η καθημερινότητά μας, πώς μπορούμε να είμαστε ευτυχισμένοι, το ζητούμενο όλων των ανθρώπων. Μιλάω για την έννοια της ψυχής, την ψυχή, κάτι που προσπάθησε να δώσει απαντήσεις ο άνθρωπος όλων των αιώνων. Στο επόμενο βιβλίο εξετάζω το θέμα του χρόνου, η έννοια του χρόνου στην καθημερινότητα και κατά την πορεία του ανθρωπίνου είδους. Το επόμενο βιβλίο έχει να κάνει με την σιωπή, την φύση, τον νεοπλατωνισμό. Πώς πρέπει διαμέσου της σιωπής να πολλές φορές να επιδράει η σιωπή στην ζωή μας, ώστε να μπορούμε να αποτρέπουμε διάφορες διαμάχες και διαπληκτισμούς. Τι συμβαίνει και τι επισυμβαίνει μέσα στη φύση όταν υπάρχει η σιωπή σε αυτό το βιβλίο. Το επόμενο βιβλίο έχει να κάνει με τους μεγάλους φιλοσόφους, τους πατέρες της Εκκλησίας, υπάρχουν τοιχογραφίες του μεγάλου Μετεώρου, Πλάτος και Αριστοτέλης, όλα τα βασικά θέματα που απασχόλησαν την ανθρώπινη διανόηση στους φιλοσόφους και σε αυτό το βιβλίο. Τέλος, το βιβλίο «Θέματα μεθοδολογίας και φιλοσοφίας της ιστορίας», η ιστορία του τόπου μας, του έθνους μας, πώς πρέπει να γνωρίζουμε την πραγματική και ανώδευτη ιστορία. Τέλος, έχουμε και τη συγγραφική δραστηριότητα του κυρίου Ατζακλή, «Αρχαία Ελλάδα και Χριστιανισμός». Το επόμενο βιβλίο να κάνει με τη νέα τάξη πραγμάτων εγωιστές. Το επόμενο βιβλίο, «Οι προφητείες για τη συντέλεια του κόσμου». Και τέλος, το άλλο βιβλίο του κυρίου Ατζακλή, «Η αναγέννηση, η αναμόρφωση». Πριν περάσουμε στον κύριο Ατζακλή, να υπενθυμίσουμε για όλα αυτά τα βιβλία μπορεί να ρωτήσει πληροφορίες στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Να δούμε και τους ανθρώπους που μας στηρίζουν, κύριε Ατζακλή, είναι Άρτους και Μέλη. Μπορείτε να κερδίσετε επίσης δωρεάν βιβλία μαζί με αυτά τα βιβλία. Άρτους και Μέλη στηρίζουν την προσπάθειά μας αυτή. Έχει ανοίξει και ένα καινούριο κατάστημα στην Λεωφόρο Μεσογείων 170, που πριν λίγες μέρες έκανε και εγκαίνεια. Επίσης έχουμε την Κατσαρόλα του Ελληνικού Εστιατόριου στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, όπου εκεί έχει σε 24ωρη βάση υπάρχει φαγητό, φτηνό φαγητό και για ειδικές προσφορές για τους φίλους της εκπομπής. Επίσης είδαμε και θα δούμε κατά τη διάρκεια αυτής της εκπομπής το Memovigor, την Bionat, μια εταιρεία που λειτουργεί στον χώρο του φαρμάκου, αλλά φυτικά φυσικά προϊόντα για όλους τους φίλους της εκπομπής σε ειδικές τιμές. Μπορείτε να ρωτήσετε τα τηλέφωνα που βλέπετε και επίσης το τηλέφωνο αυτό για φάρμακα που είναι για διάφορες παθήσεις, φυτικά φάρμακα, φυτικά προϊόντα. Και επίσης θέλουμε να έχουμε στο σημείο αυτό το εστιατόριο Τέλης που είναι στην Λεωφόρο Πεντέλης, που και επίσης έχει ελληνικό φαγητό. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι στηρίζουν και Ατζακλή την προσπάθειά μας αυτή για να μπορέσει να συνεχιστεί αυτή η εκπομπή. Και ο κύριος Διονύσης Ποταμίτης. Είναι ο Διονύσης Ποταμίτης που έχει παιδικό βιβλίο. Θαυμάσιο παιδικό βιβλίο. Το οποίο πείτε μας δύο λόγια, ναι. Στο εξωτερικό.
Έχει καταπληκτική εικονογράφηση που τραβάει πάρα πολύ το μάτι των παιδιών το βιβλίο αυτό και είναι πολλά βιβλία με βίους Αγίων. Το κάνει έτσι ωραίο το εξώφυλλό του, τα εσωτερικά του, όλα αυτά και με απλά λόγια μας δίνει να καταλάβουμε πόσο όμορφο είναι το να ξέρουν τα παιδιά τους Αγίους της Ορθοδοξίας κλπ. Είναι μια πολύ ωραία προσπάθεια από την κυρία Κατερίνα και τον σύζυγό της και αξίζει πραγματικά να το έχουν κάθε σπίτι να έχει ένα βιβλίο τέτοιο. Όποιος λοιπόν επιθυμεί και για τα βιβλία του κυρίου Ποταμίτη, τα παιδικά αυτά βιβλία, τα ορθόδοξα παιδικά βιβλία, μπορεί να ρωτήσει τώρα πληροφορίες στο τηλεφωνικό μας κέντρο και κάποιος φίλος ρωτάει για την φαρμακευτική εταιρεία με τα φυτικά προϊόντα, είναι για διάφορες παθήσεις. Μπορεί να ρωτήσει πληροφορίες, γιατί εδώ ο τηλεοπτικός χρόνος είναι αδυσόπιτος και τρέχει γρήγορα. Στο τηλεφωνικό μας κέντρο για τα φάρμακα αυτά της Bionat και τα τηλέφωνα που είσαι, τηλέφωνα που βλέπετε κατά τη διάρκεια αυτής της εκπομπής. Και επίσης τέλος, πριν πάμε στον κύριο Ατσακλή, την άλλη εβδομάδα δίδω 27 του μηνός, 28 του μηνός, δύο διαλέξεις στο κέντρο της Αθήνας, κοντά στο Σύνταγμα. Μπορείτε να ρωτήσετε πληροφορίες για τις διαλέξεις μου στο τηλεφωνικό μας κέντρο, στο 2-10-8-32-7-06, με θέμα το νόημα της ζωής, η ευτυχία της ζωής και πώς επιδρά στο ανθρώπινο είναι η αυτογνωσία, η ισορροπία σώματος και ψυχής και πώς μπορούμε να είμαστε ευτυχισμένοι, να έχουμε μακαριότητα και να επικοινωνούμε σωστά με τους άλλους ανθρώπους. Αυτό που θα πούμε σήμερα, αυτά παρουσιάζω και τις διαλέξεις μου. Στο τηλεφωνικό μας κέντρο μπορείτε να ρωτήσετε πληροφορίες για να δηλώσετε συμμετοχή για αυτές τις διαλέξεις της επόμενης εβδομάδας. Προχωρούμε, κυρία Τζακλή. Μιλάμε με σήμερα. Την ερώτηση. Ναι, κυρία Τζακλή. Ναι. Λέω, μας έχουν κάνει μια ερώτηση για τον Κοσμά τον Ετωλό. Ναι. Δεν είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτή η ερώτηση, αγαπητοί φίλοι, για τον Κοσμά τον Ετωλό. Έχουν γίνει πολλές τέτοιες ερωτήσεις, στις οποίες έχουμε απαντήσει. Όμως και σήμερα είμαστε υποχρεωμένοι για αυτόν τον αγαπητό φίλο, ο οποίος έχει πάρει δύο φορές, να του πούμε δύο λόγια για τον Κοσμά τον Ετωλό. Και πρώτα-πρώτα που θα βρει το βιβλίο του. Είναι του Καντιώτη το βιβλίο, Κοσμάς ο Ετωλός, ένα μικρό βιβλίο, μάλλον σαν τσέπης είναι, αλλά ένα πάρα πολύ εντυπωσιακό όσον αφορά τις προφητείες που περιέχει. Εγώ θα σας πω μερικές προφητείες από αυτές. Λέγεται εις Απόστολος ο Κοσμάς ο Ετωλός, διότι έκανε τόσο μεγάλο έργο και είναι πρωτεργάτης, κύριε Φουντουλάκη, είναι πρωτεργάτης της Ελληνικής Επαναστάσεως. Αν και ο Κοσμάς ο Ετωλός τα έλεγε περίπου 30-40 χρόνια πριν από την Ελληνική Επανάσταση, εντούτοις φύτασε με τους σπόρους, έλεγε ότι πρέπει να γίνουν σχολεία, ότι πρέπει να διαβάζουμε το ψαλτήρι, ότι δεν πρέπει να ξεχάσουμε τη γλώσσα μας, ότι δεν πρέπει να ξεχάσουμε τη θρησκεία μας, κανένας να μην πουλιέται στους Τούρκους και να γίνεται μουσουλμάνος για οποιοδήποτε λόγο κλπ. Όλα αυτά τα πράγματα τα έλεγε ο καημένος και γύριζε όλο τον κόσμο, όλη την Ελλάδα, Ρούμελ και Μοριά, έφαγε τα παπούτσια του που λέει ο λόγος, χάλασε πολλά ζευγάρια παπούτσια για να επισκέπτεται χωριά και να μιλάει. Πάντοτε δε όταν μίλαγε έστεινε ένα σταυρό. Για να έβαινε σε ένα σκαμνάκι που ήταν και μικρός όμως. Λοιπόν, τώρα αυτός ο άνθρωπος θεωρείται εις Απόστολος, όπως είπαμε, από την Ορθοδοξία, για τον εξής λόγο. Διότι έκανε πάρα πολύ μεγάλο χριστιανικό έργο και αφοσιώθηκε εκεί, μαρτύρησε κιόλας γι' αυτό, για τις Κυριακές Αργίες που ήθελε να καταργήσει, μαρτύρησε, επειδή τα συμφέροντα των διαφόρων εμπόρων τον εμποδίσανε. Λοιπόν, είπε τη μεγάλη εκείνη κουβέντα ότι θα δείτε κάποτε στο μέλλον, μέσα σε ένα κουτί, στα σπίτια, να υπάρχει ο διάβολος και τα κέρατά του θα βρίσκονται στην ταράτσα. Είναι μια κλασική προφητεία του Κοσμά του Ετωλού που μιλάει για την τηλεόραση, αγαπητοί φίλοι. Είπε επίσης, αν μου επιτρέψετε για ένα λεπτό, να πω. Ναι, παρακαλώ, ολοκλήρωση. Ναι, πείτε μας λίγο, ναι. Είπε επίσης το εξής, ότι θα δείτε ένα άλογο, ή μάλλον θα δείτε ένα αμάξι δίχως άλογα, να τρέχει στον κάμπο πιο γρήγορα από το λαγό. Προφανώς ήταν το αυτοκίνητο το οποίο ήρθε μετά από 400-500 χρόνια. Επίσης, άλλη προφητεία του Κοσμά του Ετωλού είναι ότι θα δείτε ότι θα δεθεί ο τόπος αυτός γύρω με μια κλωστή. Επίσης, είπε το εξής καταπληκτικό για τα τηλέφωνα, ότι θα βρίσκεται ένας στην πόλη και ο άλλος θα βρίσκεται στην Μόσχα. Και αυτοί οι δύο άνθρωποι θα μπορούν να επικοινωνούν σαν να είναι σε διπλανά δωμάτια. Πράγμα που γίνεται, όπως ξέρουμε τώρα, με την κινητή τηλεφωνία και με την τηλεφωνία την προηγούμενη. Είπε επίσης κάτι τρομερό, κύριε Φουντουλάκη, αγαπητέ μου Γιώργο. Είπε το εξής, θα σας δώσουν λεφτά πάρα πολλά, αλλά δεν θα μπορέσουν να τα πάρουν πίσω. Και το τελευταίο που είναι σημαντικό και έκανε εντύπωση, είναι ότι θα έρθουν οι Τούρκοι, λέει πάλι, οι Αγαρινοί τους έλεγε. Θα φύγουν οι Αγαρινοί, λέει. Για μεγάλο χρονικό διάστημα θα φύγουν και όταν γυρίσουν πάλι,
να κατακτήσουν την Ελλάδα, τα κόλληβά τους θα τα έχουν στο ζωνάρι τους. Δηλαδή θα είναι μελοθάνατοι. Αυτές ήταν οι προφητείες του Κοσμάτου Ετωλού και πολλές άλλες έχει πει βέβαια. Είπε ότι κάποτε θα δέσουν 60 άλογα σε ένα παλούκι και ξέρετε, αυτό ήταν ένας γρίφος, τον οποίο δεν ξέραμε πώς να τον ερμηνεύσουμε. Πολλοί τον ερμήνευαν, αλλά την πιο σωστή ερμηνεία την έδωσε ένας μικρός στην Πάτρα, όταν τους είχα ρωτήσει εγώ μια παρέα από μικρούς, τι σημαίνει αυτό το πράγμα, θα δέσουν 60 άλογα σε ένα παλούκι, μου είπε είναι ο κύλινδρος του αυτοκινήτου. Ένας 14χρονος. Είπε πολλές προφητείες και Ατζακλή. Σκοτρίστηκε από το Θεό. Απαντήσατε και στο φίλο που μας ρωτάει. Εγώ ναι. Είμαι διασώτης και υπέρμαχος. Εγώ δεν αφορίζω ούτε την τηλεόραση γενικότερα, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Ναι. Η σωστή χρήση, η αξιοποίηση τηλεόρασης. Ασφαλώς, ασφαλώς. Αυτό έλεγα. Το βασικό. Γιατί πολλές φορές υπάρχει το Facebook. Αλλά επειδή γίνεται κακή χρήση. Σωστά. Καλά το λέτε. Πολλές φορές απουσιάζουν. Διαβολοκούτη. Σωστά. Απουσιάζουν στην εποχή μας οι πολλές και πλούσιες επικοδομητικές πνευματικές εκπομπές. Υπάρχουν όμως ωραίες, όμορφες επικοδομητικές εκπομπές. Άρα είναι στο χέρι του καθενός τι θα δει, πότε θα το δει και πώς θα το δει. Το ίδιο συμβαίνει και με την τεχνολογία. Κάποιοι σήμερα φορίζουν και λένε ότι όλα τα άσχημα, το ίντερνετ, το Facebook, όλα αυτά συμβαίνουν. Δεν είναι έτσι όμως. Είναι λαθασμένη αυτή η αντίληψη. Η σωστή χρήση, του διαδικτύου, γιατί στο διαδίκτυο βρίσκεις από σαπίλα, από σκουπίδια μέχρι όμορφα, επικοδομητικά, πνευματικά πράγματα, τι θα δεις, πώς θα το δεις και τι θα αντλήσεις από το διαδίκτυο είτε από την τηλεόραση. Είναι σημαντικές προφητείες του Αγίου Κοσμάτου Ετωλού που έχουν αναγκαστεί. Μακάρι να έρθουν νέοι άνθρωποι στην τηλεόραση και να την αναβαθμίσουν, να την αναγεννήσουν, ώστε να μην βλέπουμε αυτά τα σκουπίδια που βλέπουμε πολλές φορές. Ανούσιες εκπομπές, θλιβερά πράγματα, κουτσομπολίστικα πράγματα κλπ. Δεν προσφέρουν κάτι στο πνευματικό μας επίπεδο. Ναι, δεν προσφέρουν. Να έχουμε ιστορικές αναδρομές που μπορούν να γίνουν. Για το Βυζάντιο, ολόκληρη ιστορία, 11 αιώνες, τι λέτε τώρα. Και δεν έχουμε ιδέα εμείς γι' αυτά. Άρα γίνεται για το ποδόσφαιρο, γίνεται μια αυτή. Καλό είναι και το ποδόσφαιρο να βλέπουμε μια. Όλα είναι καλά όταν αλλά υπάρχει ισορροπία. Η φιλολογία περί ποδοσφαίρου και να έχουμε 3 σταθμούς, 4 για το ποδόσφαιρο κλπ. Είναι υπερβολική. Όλα είναι αυτό, λοιπόν, ναι, όλα χρειάζονται με μέτρο, κύριε Τσεκλή. Ναι. Θα μπορούσε η τηλεόραση να γίνει παιδαγωγικό εργαλείο υψής της αξίας για τους ανθρώπους, τους νέους, παιδαγωγικό εργαλείο υψής της αξίας. Άρα λοιπόν, ξεκινήσαμε φίλες και φίλοι, ναι, κύριε Τσεκλή, αμέσως είναι το λόγο. Απλά να τονίσουμε ότι μιλάμε σήμερα για τα μυστικά της ζωής, τα μυστικά της ζωής που θα πρέπει να έχουν να κάνουν με την ευτυχία μας, με την πίστη μας, με τη γνώση μας. Ο κ. Τσεκλής ξεκίνησε το θέμα αυτό δίνοντας μία απάντηση στην ερώτηση ενός φίλου για τον Άγιο Κοσμά τον Ετωλό. Άρα λοιπόν η γνώση, αυτό λέει και ο Τσακλής ουσιαστικά και μεταφράζω, ερμηνεύω τα λόγια του, ότι η γνώση βοηθάει πολλές φορές. Η γνώση μας που απουσιάζει την εποχή μας, βλέπουμε ανθρώπους να έχουν ελλείψη βασικά με πνευματικά θέματα. Έτσι λοιπόν η γνώση βοηθάει, οι αξίες του ανθρώπου, οι αρετές που υμνήθηκαν και από τη φιλοσοφία και από την θεολογία, γιατί ο άνθρωπος είναι κάτι πολυεπίπεδο. Έχει μέσα τον ανθρώπινο ψυχισμό, υπάρχουν διαβαθμίδες μέσα στον ανθρώπινο ψυχισμό, έχει τα ένστικτα και τις ορμές, τα συναισθήματα, αποτελέσματα της ψυχής. Και αυτό είπα λοιπόν στο βιβλίο, αυτό που βλέπετε πίσω μου, θα εξετάζω τα θέματα ψυχολογίας. Αν δεν αναγνωρίζετε την φιλοσοφία, την ψυχολογία, την θεολογία, θέματα λοιπόν ψυχολογίας εξετάζω στο βιβλίο αυτό. Αν θέλετε λοιπόν να δείτε τι είναι η ψυχολογία, τι εξετάζει η ψυχολογία στις μέρες μας. Πώς μπορούμε να ερμηνεύσουμε την ανθρώπινη συμπεριφορά, τι πρέπει να κάνουμε. Αυτά όμως θα τα παρουσιάσω και στις επόμενες διαλέξεις που συνέχεια και πολλές φορές συχνά κάνω. Βλέπουμε λοιπόν και ότι θέματα διαλέξεων, διαλέξεις καθηγητού κτλ. Μπορείτε να ρωτήσετε τώρα πληροφορίες στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Γιατί λοιπόν τα μυστικά της ζωής έχουν να κάνουν με τις ανθρώπινες σχέσεις. Στο Ευαγγέλιο που θα ακούσουμε μετά από τον γιατρό της Γενικής Ιατρικής, τον κ. Τζακλή, που θα μιλήσει για την κρίση, ουσιαστικά ερμηνεύει. Ποια είναι τα μυστικά της ζωής. Τα μυστικά της ζωής λοιπόν έχουν να κάνουν με την αγάπη που θα ακούσουμε σήμερα, με την επαφή, με την επικοινωνία, γιατί ο θεάνθρωπος παραλληλίζει σε μια συμβολική ερμηνεία τον ίδιο τον εαυτό ότι ήταν στη φυλακή και με επισκεφτήκατε κτλ. Άρα λοιπόν, ποια είναι λοιπόν, κυρία Τσακλή, τα μυστικά της ζωής, τι πρέπει να ζούμε και πώς πρέπει να ζούμε, αυτό εξετάζουμε σήμερα. Και πολλές φορές η μακροημέρευση της ζωής μας έχει να κάνει και με τη διατροφή μας. Λέγανε οι αρχαίοι ότι ουσιαστικά και η τροφή μας ορίζει το επίπεδό μας. Είναι σημαντικό και το τι τρώμε. Είναι σημαντικό επίσης, βοηθάει πολύ η γνώση μας, η ελπίδα και για τη ζωή, γιατί λέμε πολλές φορές ότι η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία. Ναι, κυρία Τσακλή, θέλετε να πείτε κάτι.
Ναι, αυτή η ερώτηση που γίνεται τακτικά, ας πούμε, και στην εκπομπή μας την κάνουμε πάρα πολύ συχνά. Ναι. Απαντιέται με τον το συνετό τρόπο ζωής που μπορεί ο άνθρωπος να πάει μπροστά και μπορεί να πάει κοντά στο Θεό. Θα ξεχάσουμε ποτέ ότι πρέπει να έχουμε ορισμένες υποχρεώσεις απέναντι στον Κύριο. Εκείνος έδωσε το αίμα του για να μπορέσει να μας ανεβάσει σε ανώτερα επίπεδα. Εμείς λίγα πράγματα μπορούμε να κάνουμε, αλλά αυτά πρέπει να τα κάνουμε οπωσδήποτε. Αν μας έλεγε για να μετανοήσουμε να πάμε να σκητέψουμε όλη μας τη ζωή σε ένα βουνό, θα ήταν πάρα πολύ βαρύ και δεν το λέει αυτό, δεν το θέλει αυτό ο Θεός. Αν μας έλεγε να χύσουμε το αίμα μας στο μαρτύριο, και αυτό ήταν πάρα πολύ βαρύ και πολλοί κόσμοι θα έλεγε: μα τι λες τώρα, εγώ θέλω να ζήσω τη ζωή μου, έτσι δεν είναι? Αλλά αν μας λέει να πηγαίνετε να μετανοήσετε, να πηγαίνετε στο πνευματικό, να παίρνετε μια ευχή συγχωρήσεως και να συνεχίζετε τη ζωή σας και να έχετε αυτή την πνευματική πρόοδο, τότε αυτό είναι εφικτό για τον κάθε άνθρωπο. Και όπως στερεότυπα λέω, κύριε Φουντουλάκη, εγώ, η μετάνοια, η Αγία Κοινωνία, η γνώση του Ευαγγελίου, η προσευχή και η ελεημοσύνη είναι οι σωτήριοι δρόμοι, τα τέσσερα σωτήρια μονοπάτια για τον κάθε χριστιανό άνθρωπο, αλλά και για τον κάθε άνθρωπο, γιατί αν δεν έχει ελεημοσύνη, παραδείγματος χάρη, δεν μπορεί να προχωρήσει πνευματικά. Δεν γίνεται αποδεκτός από τον Θεό εκείνος που δεν αγαπάει τον πλησίον του. Μην ξεχνάτε ότι οι δύο μεγαλύτερες εντολές είναι να αγαπήσεις Κύριο τον Θεό σου εξ όλης της ψυχής σου, της καρδίας και της ισχύω σου και τον πλησίον σου ως τον εαυτόν σου. Και πολλές φορές τη λέω αυτή την παροιμία, την κριτική που λέει: δεν πας εις τον παράδεισο όσα κεριά να ανάψεις, αν με τον πόνο του αλουνού και εσύ μαζί δεν κλάψεις. Εάν είμαστε ψυχροί απέναντι στους πονούντες και δυστυχούντες ανθρώπους, να έχουμε υπόψη μας ότι και ο Θεός θα μας φερθεί ψυχρά και απότομα. Θα δούμε στο Ευαγγέλιο της Κρίσεως, που είναι προς το τέλος της εκπομπής, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, θα δούμε εκείνοι οι άσπλαχνοι άνθρωποι, οι οποίοι ποτέ δεν αισθάνθηκαν για τους συνανθρώπους τους κάποιο πόνο, κάποια συμπάθεια, δεν θα πάνε κοντά στο Θεό. Αντίθετα, εκείνοι οι οποίοι αισθάνθηκαν συμπάθεια προς το πλησίον τους, αγάπησαν τον συνάνθρωπό τους και προσπάθησαν με κάθε τρόπο να τον βοηθήσουν, έστω με τις λίγες και ελάχιστες δυνάμεις που έχει ο καθένας, εκείνοι θα βρίσκονται κοντά στο Θεό και κοντά στη Βασιλεία του Θεού. Αυτή θα είναι η κληρονόμη της Βασιλείας. Αλλά λέει, ξέρετε, λέει, θα το δούμε, λέει κληρονόμη, κληρονομείται η Βασιλεία. Εμείς ξέρουμε ότι κληρονομεί ο εξαίματος συγγενής. Γιατί λοιπόν χρησιμοποιεί τη λέξη κληρονομία στη Βασιλεία, κύριε Φουντουλάκη? Είναι απλό. Διότι μέσω του αίματος του Χριστού και της Αγίας Κοινωνίας γινόμαστε σύνεμοι με τον Κύριο, σύνεμοι με τον Θεό, με τον Χριστό. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο γινόμαστε οικογένεια του Θεού. Δεν θα κληρονομήσει εκείνος που δεν είναι οικογένεια του Θεού. Για να είσαι οικογένεια του Θεού πρέπει να έχεις πνευματικό και να κάνεις σωστή ζωή με όσο δυνατόν περισσότερο φιλότιμο απέναντι στην αμαρτία. Δεν θα γίνουμε ποτέ αναμάρτητοι, διότι μέσα σε αυτή τη ζωή πάντα θα υπάρχουν ο πειρασμός και η πτώση. Αλλά άλλο ο πειρασμός και η πτώση και άλλο η αδιαφορία προς τις εντολές του Θεού, άλλο η αδιαφορία προς τον εκκλησιασμό, προς τη μετάνοια, προς τον πνευματικό. Αν τα έχουμε όλα αυτά και προσπαθούμε, θα συγχωρέσει τις πτώσεις μας ο Θεός κατά κάποιο τρόπο, διότι σαν άνθρωποι είμαστε αδύναμοι. Αν όμως αδιαφορούμε τελείως, δεν είμαστε συγχωρημένοι, θα είμαστε ασυγχώρητοι κατά την κρίση που θα γίνει στη Δευτέρα Παρασκευή. Θέσατε όμορφα θέματα. Ξετυλίγουμε, κυρίες και φίλες και φίλοι, το κουβάρι της σημερινής εκπομπής. Βλέπουμε και τους ανθρώπους που στηρίζουν αυτή την προσπάθεια, γιατί η εκπομπή είναι σε εθελοντική βάση, να καλύψουμε τα πολλά έξοδα αυτής της εκπομπής. Στο τηλέφωνο που βλέπετε μπορείτε να ρωτήσετε πληροφορίες. Έχουμε καθιερώσει και σε επόμενες εκπομπές θα έχουμε και άλλους γιατρούς, όπως είχαμε και στις προηγούμενες εκπομπές. Όποιος λοιπόν επιθυμεί να έρθει στην εκπομπή, ανεξαρτήτου του επαγγέλματος, μπορεί να το κάνει στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Μπορείτε όμως να ρωτήσετε πληροφορίες για τα βιβλία τα οποία έχω συγγραφεί, που τα βλέπουμε τη στιγμή. Το τελευταίο βιβλίο, Η Ουσία και η Θανασία της Ψυχής. Κέρδισε και άλλα βιβλία, δωρεάν βιβλία. Η Ουσία και η Θανασία της Ψυχής. Ο Χρόνος, η Φύση και η Σιωπή στον Πλωτίνο. Το Νεοπλατωνισμός, ο Πλωτίνος που γεφύριζε το κόσμο μεταξύ Πλάτωνος, μεταφυσικού και μεταφυσικού. Αρχαία ελληνική φιλοσοφία, πατερική θεολογία, θέματα μεθοδολογίας και φιλοσοφίας της ιστορίας. Επίσης, βλέπουμε και τη ζωγραφική δραστηριότητα του κυρίου Ατζακλή, και Ελλάδα και Χριστιανισμός. Υδροχωριστές, νέα τάξη πραγμάτων, παγκοσμιοποίηση, συντέλεια του κόσμου και τέλος, η αναγέννηση, η αναμόρφωση του ανθρώπου. Μιλάμε σήμερα. Επίσης, πριν προχωρήσουμε, βλέπουμε και τα τηλέφωνα της εταιρείας που λειτουργεί στον χώρο του φυτικού φυσικού φαρμάκου, με το Μεμοβιγκόλ που είναι κατάλληλο για ηλίγκους
και για άλλες πολυβιταμίνες που μπορείτε να ρωτήσετε τώρα στο τηλεφωνικό μας κέντρο για αυτή την φαρμακευτική φυτική εταιρεία. Και επίσης για τις διαλέξεις που δίδω την άλλη εβδομάδα, τις δικές μου διαλέξεις για το νόημα της ζωής, γιατί ζω, γιατί αναπνέω, γιατί υπάρχω και πώς πρέπει να μιλάω, να συσχετιστώ με το είναι, την ψυχοσύνδεση του άλλου. Σήμερα μιλάμε για μυστικά της ζωής, αλλά χωρίς αυτογνωσία, χωρίς όρια, χωρίς ισορροπία σώματος και ψυχής, χωρίς να ξέρουμε τι είναι ψυχή, πώς επιδράει η ψυχή στο σώμα, πώς το σώμα επιδρά στην ψυχή, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε κατά τη διάρκεια της ζωής και επίσης χωρίς την ελπίδα, χωρίς το στόχο, χωρίς το νόημα. Εμείς λοιπόν που ασχολούμαστε με τον χώρο της φιλοσοφίας, της θεολογίας, της ψυχολογίας, λέμε ότι χωρίς νόημα ζωής, χωρίς σκοπό ζωής, χωρίς σωστή επικοινωνία με τον συνάνθρωπό μου, χωρίς να πιστεύω ότι υπάρχει κάτι ανώτερο από μένα, χωρίς να έχω ελπίδα για ζωή. Όλες οι έρευνες, οι ιατρικές έρευνες έδειξαν ότι οι άνθρωποι που προσμέναν, ελπίζαν κάπου, αυτοί έζησαν καλύτερα, πιο ευτυχισμένα. Λέω λοιπόν επίσης στο βιβλίο μου ότι στην επικοινωνία του ανθρώπου με τον άλλον άνθρωπο βοηθάει πάρα πολύ και είναι σημαντικό η επικοινωνία αυτή να γίνεται με ανθρώπους και να δίνουν παρηχωρητικό λόγο, αλλά και ανθρώπους που μπορούν να μας δίνουν μια θετική, αισιόδοξη νότα, όχι μόνο αρνητική νότα, γιατί αυτό μας ρίχνει και εμάς ψυχολογικά. Κύριε Τζακλή, μιλάμε σήμερα λοιπόν για τα μυστικά της ζωής, είπατε ελεημοσύνη, αγάπη, σωστή επικοινωνία, εξομολόγηση, μετάνοια του ανθρώπου. Υπάρχει ένας ολόκληρος ψυχολογικός μηχανισμός κάτω από τη μεταστροφή, η μετάνοια του ανθρώπου, όπως πολύ ωραία είπατε μέχρι τώρα. Τι άλλο πρέπει λοιπόν να προσέξει ο άνθρωπος, ναι. Ναι, πρέπει να αποκτήσουμε ορθόδοξο βίωμα. Το ορθόδοξο βίωμα είναι κάτι που περνάει από την παιδική ηλικία στον άνθρωπο και πολύ κακώς στα σχολεία. Εγώ θυμάμαι στα δημοτικά, κύριε Φουντουλάκη, στο δημοτικό που ήμουνα, κάναμε το Ευαγγέλιο. Βέβαια, δεν καταλαβαίναμε πολλά πράγματα. Από μετάφραση το κάναμε, αλλά διαβάζαμε λίγο το Ευαγγέλιο. Θυμάμαι, ας πούμε, τις παραβολές του Ευαγγελίου κλπ. Όταν είμαστε 8 και 10 χρονών, δεν ξέρω αν σήμερα τα παιδιά κάνουν αυτό το πράγμα στο σχολείο. Εσείς θα ξέρετε καλύτερα. Έχουν το Ευαγγέλιο στις πρώτες αυτές τάξεις, δεν ξέρω. Γενικότερα υπάρχει θέμα στο θέμα της κατήχησης και στο θέμα της διαπαιδαγώγησης. Το Σύνταγμα όμως αυστηρά λέει ότι η παιδεία η ελληνική είναι η ελληνοχριστιανική παιδεία. Όποιος δεν την εφαρμόζει, δεν εφαρμόζει το Σύνταγμα. Είναι αντισυνταγματικός εκείνος ο οποίος λέει να μην κάνουμε κατήχηση στα παιδιά. Είναι αντισυνταγματικό αυτό. Και πολλά άλλα είναι αντισυνταγματικά. Αλλά ένα από αυτά για την παιδεία είναι αυτό. Διότι πώς θα αποκτήσει ορθόδοξο βίωμα το παιδάκι. Ξέρετε τι μου λένε μερικοί άνθρωποι μεγάλοι που βλέπω και στην εκκλησία. Έρχομαι στην εκκλησία, μου λέει κάποιος καθηγητής πανεπιστημίου. Έρχομαι στην εκκλησία διότι θέλω να ξαναθυμηθώ τα παιδικά μου χρόνια. Τη γιαγιά μου που μου λέει για τον Χριστό και το ένα και το άλλο. Γιατί? Διότι ο άνθρωπος μέσα σε αυτό το βίωμα, το θρησκευτικό βίωμα που έχει, αισθάνεται την καρδιά του να αναπτερώνεται. Και ίσως στα μεγάλα του χρόνια που έχει και δυσκολίες, αυτό το βίωμα τον βοηθάει πάρα πολύ να ξαναζωντανέψει η ψυχή του μέσα για να ξαναδεί τα πράγματα. Γιατί καμιά φορά περνάμε περιόδους που νεκρωνόμαστε θρησκευτικά και ορθόδοξα και δεν ενδιαφερόμαστε καθόλου. Οι άνθρωποι με τις business τους, με το ένα με το άλλο, ας πούμε, περνάνε τέτοιες περιόδους μεγάλες. Γι' αυτό είναι ανάγκη να ξανασυνδεόμεθα με την Ορθοδοξία και να αποκτήσουμε ορθόδοξο βίωμα. Και ποιο είναι το ορθόδοξο βίωμα? Είναι αυτό που έχει εμπεδωθεί μέσα στις εγγραφές της ψυχής μας όταν είμαστε μικροί. Είναι έγκλημα που δεν παρουσιάζουμε στα παιδιά την Ορθοδοξία, τον Χριστιανισμό. Διότι αυτός είναι ο πολιτισμός μας εμάς, ο ελληνοχριστιανικός πολιτισμός. Δεν θα κάνουν τίποτα εκείνοι οι οποίοι θέλουν να κάνουν ένα κράτος αντίχριστο, άχριστο, δίχως Χριστό, δίχως τίποτα. Άρα λοιπόν δεν ο ρόλος... Οι Γάλλοι έχουν μετανιώσει, μου λέει κάποιος, ότι οι Γάλλοι έχουν μετανιώσει και βάζουν θρησκευτικά τώρα στα σχολεία, γιατί βλέπουν τα παιδιά που έχουν θρησκευτική παιδεία συμπεριφέρονται καλύτερα και στους γονείς τους και στους ανθρώπους έξω. Είναι ολοφάνερο πια αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πού πάμε, σε καταστροφή πάμε, γιατί το κάνουμε αυτό? Ο ρόλος λοιπόν αυτής της εκπομπής είναι να δυναμώσει και να πληθύνουν οι ώρες. Γι' αυτό λοιπόν πάντου και ζητάμε και λέμε ανθρώπους να στηρίξουν εργάτες της εκπομπής. Υπάρχουν πάρα πολλοί συνεργάτες που στηρίζουν. Να τους δούμε τώρα στο διάλειμμα. Σε ένα λεπτό περνάμε στο διάλειμμα του Αλφα Μέρους που θα δούμε το Άρτος και Μέλη. Θα δούμε επίσης τον Λεωφόρο Πεντέλη στον Τέλη. Θα δούμε την Bionat. Θα δούμε λοιπόν τους ανθρώπους που στηρίζουν. Την Ελληνικό Εστιατόριο Κατσαρόλα. Γιατί λοιπόν θα πρέπει να πληθύνουν οι ώρες, να υπάρξει σωστή διαπαιδαγώγηση. Δεν επαρκεί μόνο να πηγαίνει κάποιος να ακούει τη λειτουργία, το λειτουργικό μέρος
της Εκκλησίας χωρίς να καταλαβαίνει τίποτα, ούτε μόνο να γίνεται σε μια διαπαιδαγώγηση σε ένα επίπεδο κάποιου μαθήματος. Το θέμα είναι κάποιος να διαβάσει, να ακούσουμε, προτείνει βιβλία, η εκπομπή προτείνει συνεχώς βιβλία. Ο κ. Σατζακλής επίσης έχει DVD, θρησκευτικό ντοκιμαντέρ το ναι. Περισσότερο. Να μας πείτε δύο λόγια πριν περάσουμε στο διάλειμμα και περνάμε στο διάλειμμα. Κοιτάξτε, έχουμε γράψει πυκνούς δίσκους, ώστε να μπορεί κανείς να ακούει το κάθε Ευαγγέλιο ξεχωριστά σε ένα δίσκο. Όταν λέμε πυκνούς δίσκους, εννοούμε τα MP3. Αυτά τα MP3 παίρνουν 4 με 5 ώρες μέσα ομιλία. Αυτή η ομιλία των MP3 μπορεί να κρατήσει έναν άνθρωπο από τις 12 η ώρα το μεσημέρι μέχρι τις 5 το απόγευμα και να ακούει. Αν είναι δυνατόν κάποιος άνθρωπος να κράτησει 4 και 5 ώρες να ακούει. Κι όμως, από ένα δίσκο μπορεί να μάθει όλο το Ευαγγέλιο του Ματθαίου. Ένας δίσκος είναι αρκετός και είναι πάνθινος. Νομίζω είναι 3 ευρώ, δεν θυμάμαι. Ναι, είναι πολύ χαμηλή η τιμή του. Λοιπόν. Ένας δίσκος είναι πάνθινος και μπορεί με αυτό το δίσκο να μάθει όλο το Ευαγγέλιο του κατά Ματθαίου. Σκεφτείτε τι θα γίνει εάν έχει 6 και 7 τέτοιους δίσκους. Θα μπορεί να έχει 30 και 40 ώρες ομιλία επάνω στο Ευαγγέλιο. Γι' αυτό συνιστώ σε όλους εκείνοι που δεν διαβάζουν το Ευαγγέλιο να έχουν ένα δίσκο τέτοιο, ώστε κάθε μέρα να ακούνε ένα κομμάτι και να μπορούν να εμπεδώσουν. Γιατί και ένα Ευαγγέλιο να εμπεδώσει κανείς γνωρίζει τι είπε ο Χριστός τα 3,5 χρόνια που επάνω στη γη περπάτησε. Θα πούμε και στο δεύτερο μέρος, φίλες και φίλοι, περνάμε στο διάλειμμα της εκπομπής και πολύ σύντομα και πάλι κοντά σας, 11:15 περίπου Κυριακή βράδυ προς Δευτέρα. Είμαστε στη συνέχεια αυτής της εκπομπής. Τα 5 βιβλία φιλοσοφίας του καθηγητή Γεώργιου Φουντουλάκη απαντούν στα ερωτήματα του σύγχρονου ανθρώπου. Ο συγγραφέας με απλή γλώσσα απαντά στα διαχρονικά ερωτήματα του ανθρώπου, όπως το ζήτημα της ψυχής, του χρόνου και της σιωπής. Τα εξαιρετικά αυτά βιβλία, με τις αναλύσεις τους, ικανοποιούν ακόμα και τον πιο απαιτητικό αναγνώστη. Τα βιβλία προσφέρονται σε ειδική τιμή για τους φιλοθεατές. Για πληροφορίες και παραγγελίες, 210-38-15.000. CD και DVD με την Καινή και Παλαιά Διαθήκη. Διαβάζει ο Βασίλης Ατζακλής. Τιμές για όλους προσιτές. Ζωοδόχο Πηγή 44 και στο τηλέφωνο 210-380-5539. Επίσης, στο ίδιο βιβλιοπωλείο διατίθεται το βιβλίο του Βασίλη Ατζακλή «Χριστιανισμός και Αρχαία Ελλάδα». Δεύτερο μέρος της εκπομπής, Κυριακή βράδυ, 11:15 δείχνουν τα ρολόγια μας, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Εμείς λοιπόν προσπαθήσαμε και προσπαθούμε πάντοτε να δίνουμε και να απαντήσεις σε αυτό που μας ρωτάτε. Αφενός, πολλοί ζητήσατε σεμιναριακά μαθήματα διαλέξεις και αυτές υλοποιούνται, τρέχουν την ερχόμενη εβδομάδα. Μπορείτε να ρωτήσετε πληροφορίες τώρα στο τηλεφωνικό μας κέντρο και να δηλώσετε συμμετοχή. Γιατί πολλές φορές διαλέξεις χρειάζονται συμμετοχή, άλλες φορές δεν χρειάζεται συμμετοχή. Αυτές χρειάζονται να σημειώσει κάποιος το όνομά σας στο τηλέφωνο που βλέπετε. Επίσης, πολλές φορές μας συναντάτε εμένα και τον κύριο Τζακλή σε άλλους χώρους. Ρωτάτε αν μπορείτε να έρθετε σε αυτήν την εκπομπή, να την παρακολουθήσετε, να μετέχετε κι εσείς, να ρωτήσετε πληροφορίες. Όλα αυτά μπορούν να γίνουν. Ήδη ξεκινήσαμε και τις προηγούμενες εκπομπές αφιερώματα σε γιατρούς, ιατρικά θέματα. Θα έχουμε και τις επόμενες εκπομπές. Η εκπομπή αυτή είναι κοινωνική, επιστημονική, φιλοσοφική, θεολογική και με θέματα ψυχολογίας. Βλέπουμε ότι στα βιβλία αυτά υπάρχουν θέματα ψυχολογίας. Μπορείτε να γνωρίσετε την φιλοσοφία, την θεολογία, θέματα της ψυχολογίας. Όλα αυτά μπορείτε να τα δείτε σε αυτά τα βιβλία. Πολλοί φίλοι που τα έχουν διαβάσει έχουν πει ότι είναι σε απλή γλώσσα, κατανοητά. Βιβλία τα οποία αναφέρονται στη σύγχρονη εποχή, ειδικά στο τελευταίο βιβλίο, υπάρχουν πάρα πολλά θέματα ψυχολογίας που μπορείτε να εξετάσετε και να δείτε, να αναλύσετε σε αυτό το βιβλίο. Και επίσης, όποιος γιατρός ή όποιος άλλος επιθυμεί να έρθει, μπορεί να το κάνει, να έρθει σε αυτήν την εκπομπή, να πει τις απόψεις του, να αναφερθεί στην ειδικότητά του για να παρουσιάσουμε και νέους επιστήμονες και άλλους ανθρώπους για να δούμε γιατί η ιατρική υγεία μας, το σώμα μας είναι μέσα στη ζωή και πρέπει να δούμε πώς μπορούμε να αποφεύγουμε τις ασθένειές μας. Και γι' αυτό το λόγο κάναμε
και μία σύμπραξη, μία συνεργασία με την φαρμακευτική εταιρεία που έχει αγνά φυτικά φυσικά προϊόντα που βοηθούν στην τόνωση του οργανισμού, το Memovigor που είναι κατάλληλο για ηλίγκους, εμβοές, είναι η εταιρεία Bionat, που μπορείτε να ρωτήσετε πληροφορίες τώρα στο 6832706. Περνάνε και τα τηλέφωνα της συγκεκριμένης εταιρείας που κάνει προσφορές στους φίλους της εκπομπής. Άρτος και Μέλι με δύο καταστήματα, αλυσίδα καταστημάτων, είναι που βρίσκονται στο Χολαργό και στη Νέα Σμύρνη, η ηλεκτρονικό εστιατόριο Κατσαρόλα, υπάρχει ο Τέλης, υπάρχουν άνθρωποι που στηρίζουν αυτήν την εκπομπή, γιατί η εκπομπή αυτή γίνεται σε ανταλλακτική βάση, ποτέ δεν έχουμε αμυφθεί για καμία εκπομπή, μόνο προσπαθούμε να τη στηρίξουμε, να την συνεχίσουμε. Η ουσία λοιπόν και θανασία της ψυχής και τέλος βλέπουμε και την δραστηριότητα του κυρίου Ατζακλή που έχει να κάνει με την αναγέννηση, την αρχαία Ελλάδα και ο χριστιανισμός και άλλα βιβλία του κυρίου Ατζακλή που τα βλέπουμε και τα βλέπουμε στην πορεία αυτής της εκπομπής. Θέματα λοιπόν ψυχολογίας παρουσιάζονται σε όλα αυτά τα βιβλία και όποιος επιθυμεί να έρθει και στις διαλέξεις να μιλήσουμε, να ανταλλάξουμε απόψεις, μπορεί να το κάνει στο τηλεφωνικό μας κέντρο, μπορεί να ρωτήσει πληροφορίες για τις διαλέξεις. Κύριε Ατζακλή, είμαστε και πάλι εδώ. Κυριακή βράδυ είναι 11:05, μια καινούργια εβδομάδα ξεκινάει. Δίνουμε την αισιοδοξία, την ελπίδα ότι η πίστη βοηθάει. Μυστικά λοιπόν της ζωής έχουν να κάνουν με το νόημα, το στόχο, το σκοπό. Άνθρωποι που συνεχώς αφιταλαντεύονται μεταξύ της πίστεως και της απιστίας ή της αθείας ή τελικά να έχουν κόψει να ράψει μια θρησκεία στα δικά τους μέτρα, αυτό μέσα τους έχουν πρόβλημα ώστε να μπορούν να ξέρουν και αυτοί τι θέλουν. Βλέπουμε ότι οι μεγάλοι φιλόσοφοι, οι πατέρες της Εκκλησίας ήξεραν τι ήθελαν, είχαν στόχο, είχαν νόημα, έδιναν το είναι τους, την ψυχή τους, την καρδιά τους και την γνώση τους. Άρα λοιπόν ο σκοπός της ζωής είναι να μεταδώσουμε, να μεταλαμπαδεύσουμε την γνώση μας, αυτό που ξέρουμε και σε άλλους ανθρώπους, να γιατρέψουμε, να θεραπεύσουμε την ανθρώπινη ψυχή, γιατί εμείς εξετάζουμε, ερευνούμε όλα αυτά τα χρόνια την ανθρώπινη ψυχή. Γιατί τέλος η ψυχολογία σήμερα εξετάζει την ανθρώπινη συμπεριφορά μέσα από τα συναισθήματα. Ο άνθρωπος διαιρείται σε ορμές, ένστικτα, στο νου του, στην καρδιά του που απορρούν τα συναισθήματα. Άρα υπάρχουν διαβαθμίσεις, όπως μας είπαν οι μεγάλοι ψυχολόγοι, οι πατέρες της Εκκλησίας, ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης, που ήταν οι μεγάλοι επιστήμονες ψυχολογίας. Και Ατζακλή, μιλάμε σήμερα για τα μυστικά της ζωής. Ναι. Πώς πρέπει να ζούμε, τι πρέπει να κάνουμε, πού πρέπει να δίδουμε κυρίαρχη βάση στα χρόνια αυτά που μας έχει δώσει ο Θεός. Πώς πρέπει να τα αξιοποιούμε. Ναι, πρέπει οπωσδήποτε να τα αξιονομήσουμε τις αξίες αυτής της ζωής. Και οι αξίες αυτής της ζωής είναι πολλές. Είναι η αξία, η θρησκευτική αξία, είναι η ιστορική αξία. Έχουμε έναν ιστορικό εαυτό, τον οποίο δεν πρέπει να περιφρονήσουμε, διότι αυτός ο ιστορικός εαυτός των Ελλήνων στάθηκε πηγή εμπνεύσεως για μεγάλους ανθρώπους. Όπως ήταν ο Γκέτε, όπως ήταν ο Σέξπιρ, όπως ήταν ο Ντοστογεύσκι. Εκεί βαδίσανε, σε αυτά τα χνάρια βαδίσανε των παλιών αρχαίων και συγχρόνων μεταχριστιανών πατέρων. Μην ξεχνάμε τον πλούτο αυτό της γνώσεως. Από εκεί παίρνει και νόημα τέλος πάντων η ζωή του ανθρώπου. Από το γεγονός ότι έχει μπροστά της στόχους μεγάλους. Πες μου για ποιο πράγμα πεθαίνεις, έλεγε κάποιος, για να σου πω τι είσαι, τι πιστεύεις. Πες μου για τι πράγμα πεθαίνεις. Αν δεν πεθαίνεις για τίποτα, είσαι σχεδόν άχρηστος. Θα πεθάνεις από μια αρρώστια, ας πούμε. Αλλά οι επαναστάτες πεθαίνανε για μια ιδέα, έτσι. Και δεν είναι μόνο ο επαναστάτης που πεθαίνει για μια ιδέα, αλλά και ο συνηθισμένος άνθρωπος που έχει ένα πιστεύω και με αυτό προχωράει στη ζωή του και με αυτό ανεβαίνει προς τα πάνω. Ας πούμε, η ελπίδα που είπατε προηγουμένως. Οι αξίες της ζωής μας φέρουν ελπίδα στη ζωή. Διότι όταν έχει ένας ένα στόχο, έχει και ελπίδα να τον επιτύχει το στόχο αυτό. Όταν δεν έχει στόχους, βρίσκεται μετέωρος. Και ο μετέωρος άνθρωπος είναι επιρρεπής σε άλλες καταστάσεις, πολύ χειρότερες. Όλα αυτά τα παιδιά που πηγαίνουν στα ναρκωτικά, από έλλειψη ενός κυρίαρχου εσωτερικού πνευματικού στόχου υποφέρουν. Εάν είχαν αυτόν τον κυρίαρχο πνευματικό στόχο, αν ήταν θρησκευόμενα άτομα και πηγαίναν στην Εκκλησία και πιστεύανε στο Θεό, να ξέρετε ότι αυτοί που πιστεύουν στο Θεό δεν παίρνουν ποτέ ναρκωτικά. Αυτό το λέει και η στατιστική και η ιατρική και η Αμερική που έχει κάνει πολλές τέτοιες, όπως είπατε προηγουμένως, οι θρησκευτικοί άνθρωποι, εκείνοι δηλαδή που έχουν τουλάχιστον κάποιο θρησκευτικό ιδανικό, δεν χάνονται μέσα σε αυτή τη ζωή, σε αυτή τη λέλαπα, σε αυτό το παντζουρλισμό, σε αυτή τη βαβέλ, τη σύγχρονη βαβέλ.
Αλλά εδώ θα ήθελα να πω δύο λόγια, να προσέξουμε τρία σημεία, γιατί καμιά φορά εν τη ρήμη του λόγου ή μέσα από τις σκέψεις μας κάνουμε ορισμένα λάθη. Και θα σας κάνει πολύ περιέργεια, θα σας δημιουργήσει περιέργεια να σας πω ένα πρωταρχικό λάθος που κάνουμε εμείς όταν μιλάμε για το Θεό. Λέμε τη φράση, κύριε Φουντουλάκη, ο Θεός υπάρχει. Και εσείς τα παιδιά, αυτό δεν λέτε, ο Θεός υπάρχει. Ναι. Βεβαίως εννοούμε βέβαια ότι ο Θεός είναι η αρχή. Αλλά η λέξη υπάρχω σημαίνει είμαι υπό αρχήν. Άρα το σωστότερο θα ήταν λοιπόν, το πρώτο σημείο που επισημαίνουμε, το σωστότερο θα ήταν να λέγαμε ότι ο Θεός υπάρχει, είναι πάνω από τις αρχές. Είναι αυτός η αρχή. Άρα ο Θεός άρχει την έννοια ότι είναι αυτός πάνω από την αρχή. Βέβαια, όταν λέμε ότι ο Θεός υπάρχει, αυτό εννοούμε στην ουσία. Ότι ο Θεός είναι η μεγαλύτερη πνευματική και αρχή του σύμπαντος, ο δυνατότερος, ο παντοδύναμος, ο παντογνώσης, ο πάνσοφος, ο πάνι υπερτέλειος Θεός. Το λέμε αυτό πάντοτε. Και εννοείται ότι με τη λέξη ύπαρξη που λέμε, δεν εννοούμε εμείς ότι ο Θεός είναι υπό κάποια αρχή. Αλλά η σωστότερη λεκτική έτσι έκφραση είναι ότι ο Θεός άρχει, είναι ο άρχον. Εμείς υπάρχουμε γιατί είμαστε υπό αρχήν. Υπό αυτή την έννοια θέλω να το πω αυτό. Ναι. Το δεύτερο είναι ότι στο Πάτερ ημών μιλάμε στον πληθυντικό, μιλάμε στο Θεό στον ενικό αριθμό. Λέμε αγιαστείτο το όνομα σου, ελθέτω η βασιλεία σου. Ενώ όταν μιλάμε σε κάποιον πατέρα της Εκκλησίας, από σεβασμό του μιλάμε στον πληθυντικό, λέμε Πάτερ εσείς θα μιλήσετε σήμερα για ένα θέμα κλπ. Χρησιμοποιούμε τον πληθυντικό αριθμό. Βέβαια και αυτό τώρα εδώ, επειδή μας το έδωσε ατόφιο ο Ιησούς Χριστός το Πάτερ ημών, πρέπει να το κρατήσουμε με το σου, όπως, αλλά να μην παραξηγιώνται μερικοί αρχιερείς ή ιερείς όταν τους μιλάς και στον ενικό, γιατί και στον ενικό μιλάμε και στον ίδιο το Θεό, έτσι. Τον ενικό τον χρησιμοποιούμε για το Θεό. Παρόλο που ο Θεός είναι τριάδα και θα μπορούμε να λέγαμε αναγιαστείτε το όνομά σας. Τώρα πώς ξέρουμε ότι ο Θεός είναι τριάδα. Θα τα λέω λίγο πιο αργά γιατί καμιά φορά με παίρνει η ρήμη του λόγου και μιλάω λίγο γρήγορα. Η πρώτη νήξη περί της Αγίας Τριάδος, αγαπητοί φίλοι, γίνεται στην Παλαιά Διαθήκη, κύριε Φουντουλάκη, όπου λέει ποιήσομεν άνθρωπον, ναι. Δημιουργεί πληθυντικό αριθμό. Ποιήσομεν, δεν λέει ο Θεός θα ποιήσω έναν άνθρωπο, αλλά εμείς θα ποιήσουμε έναν άνθρωπο. Ποιοι, μιλάει για την Αγία Τριάδα, Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Μία Θεότης, αλλά τρία πρόσωπα. Επομένως, ο γρίφος αυτός, θα μου πείτε γιατί το έγραψε ο Μωυσής έτσι. Δεν ήξερε ο Μωυσής. Πιθανόν ο Μωυσής να μην είχε εννοήσει ακόμα την έννοια της Αγίας Τριάδος. Πιθανόν να μην την είχε. Γιατί ο Μωυσής, όπως ξέρουμε, έγραφε κάθε παγόρευση Αρχαγγέλου. Πού τα ήξερε ο Μωυσής αυτά που έλεγε. Μήπως φτάνανε οι σπουδές του στην Αίγυπτο, μέσα στους μύστες της Αιγύπτου κλπ. Που λέγανε κλπ. Αυτοί οι ίδιοι δεν ξέρανε τον αληθινό Θεό. Απόδειξε ότι ο Φαραώ δεν άφηνε τους Ισραηλίτες να φύγουν να πάνε να προσκυνήσουν τον αληθινό Θεό. Είχαν άλλους θεούς οι Αιγύπτιοι. Επομένως, πώς ο Μωυσής τώρα ξαφνικά παρουσιάζεται να μας λέει πληθυντικό ποιήσωμεν άνθρωπον, εξηγείται υπό το φως της Καινής Διαθήκης, υπό το φως των λόγων του Χριστού. Όταν λέει πηγαίνετε και βαπτίζετε στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εκεί μας φανερώνει ο Χριστός την Αγία Τριάδα. Και ας μην θέλουν να το παραδεχτούν οι διάφοροι αιρετικοί. Η Αγία Τριάδα λοιπόν βρίσκεται και στην Παλαιά Διαθήκη συνεσκιασμένα και κρυμμένη. Και όταν λέει ποιήσομεν άνθρωπον, εννοεί ακριβώς ότι η Αγία Τριάδα είναι εκείνη η οποία θα ποιήσει τον άνθρωπο. Σωστά, κύριε Τζακλή. Επίσης, στο σημείο αυτό βλέπουμε σήμερα μιλάμε για τα μυστικά της ζωής. Είναι το σημερινό θέμα. Απλά έχουμε γράψει από κάτω και θέματα ψυχολογίας, γιατί σήμερα μιλάμε για την ανθρώπινη επαφή, την ανθρώπινη επικοινωνία, για τις σχέσεις σώματος και ψυχής. Πράγματα που υπάρχουν στα βιβλία μου, η ουσία και η αθανασία της ψυχής. Αυτό που είπατε πριν, κυρία Τζακλή, μου θυμίζει αυτό που εγγράφω και στο βιβλίο μου Φύση και στο πίσω Πλωτίνο, ότι ναι. Λέμε ότι ο Θεός κατά την φιλοσοφία, κατά τον Πλωτίνο, είναι το ένα, είναι το πρώτο, το ένα, αλλά το λέμε συμβατικά για να το καταλάβουμε εμείς οι άνθρωποι γενικότερα. Δεν δίνουμε χαρακτηρισμό σε ότι το Θεό ότι είναι το πρώτο, είναι το ένα, αλλά οι φιλόσοφοι γενικότερα τρόποτινά γράψανε ότι είναι το αγαθό, είναι το πρώτο κοινούν ακίνητο, ναι. Που κινεί τα υπόλοιπα, είναι το ένα. Η αρχή. Είναι η αρχή. Ναι. Κάτι το οποίο... Ταυτίσανε το ένα με την αρχή. Ναι, δεν είναι σωστό
όπως είπατε και εσείς, η Πυθαγόρια γενικότερα, ναι. Εκδοχή. Εκδοχή δεν είναι σωστό και επίσης μιλήσατε, γιατί όπως ωραία τα περιγράψατε και πριν. Οπότε να δούμε σήμερα και το σημερινό θέμα, τα μυστικά της ζωής. Μπορούμε να γράψουμε τα μυστικά της ζωής, όπως είχαμε και στο πρώτο μέρος. Και δεύτερον, μιλήσατε για την εικόνα, για την ομοίωση του ανθρώπου. Άρα λοιπόν πρέπει να συναισθανθούμε και να καταλάβουμε ότι όλοι οι άνθρωποι, ο σκοπός της ζωής μας είναι να θεωθούμε, έχουμε χαρίσματα, ομοιάζουμε στον Θεό ως προς τα ιδιώματά Του, ως προς τα χαρακτηριστικά Του γνωρίσματα και έχουμε μέσα μας την αγάπη που θα μας πείτε σε λίγο με διαμέσου του Ιερού Ευαγγελίου, η αγάπη που υμνήθηκε και υπάρχει ο περίφημος ύμνος της αγάπης μέσα από την Καινή Διαθήκη, οι αξίες της ζωής όπου περιγράφονται και στα έργα μου και στα βιβλία μου που τα βλέπουμε κατά διάρκεια αυτής της εκπομπής και στα έργα σας, που είναι η δικαιοσύνη, η σοφροσύνη, η αφοβία απέναντι στο θάνατο. Άρα λοιπόν, η φιλοσοφία, η θεολογία δημιουργήθηκαν από την ανάγκη του ανθρώπου να ανακαλύψει τον θάνατο, να μπορέσει να συναισθανθεί, να καταλάβει, αλλά η ψυχολογία σήμερα, όπως είπαμε νωρίτερα, εξετάζει τα ψυχικά προβλήματα, νοσήματα και δεν εξετάζει την ψυχή, αλλά εξετάζει τα συναισθήματα, αποτελέσματα της ψυχής. Υπάρχει κάποιο τρίτο σημείο, κύριε Τζακλή, που θέλετε να πείτε? Ναι, υπάρχει ένα σημείο ακόμα, το έχουμε πει πολλές φορές, το ξαναπούμε, γιατί πολλοί κόσμοι δεν το έχει ακούσει και δεν το ξέρει. Η πρώτη νήξη που γίνεται για τον Χριστό, για τον Ιησού Χριστό, ότι θα σαρκωθεί ο Υιός του Θεού και θα έρθει στη γη και θα διδάξει, ευρίσκεται στο λεγόμενο πρώτο Ευαγγέλιο. Αυτό θα το δούμε στον Παράδεισο, εκεί ακριβώς που γίνεται η έξοδος των ανθρώπων από τον Παράδεισο, ή μάλλον η αποβολή τους από τον Παράδεισο, όταν και τίθεται φύλακας άγγελος με πύρινη ρομφαία, έτσι, για να μην ξαναμπούνε ο Αδάμ και η Εύα στον Παράδεισο. Ακριβώς εκεί πέρα γυρίζει στον Όφη ο Χριστός, αφού έχει μιλήσει πρώτα με τον Αδάμ και μετά με την Εύα, γυρίζει στον Όφη και του λέει τα εξής βαρισίμαντα λόγια. «Εσύ θα σέρνεσαι», του λέει, «στη γη και θα τρως χώμα». Γιατί ο Όφης ήταν, λέει, το υπεροχότερο φτηνό μέσα στον Παράδεισο. Ήταν ένα επτάμενο, ας πούμε, αριστούργημα. Ας το φανταστούμε έτσι, το πουλί αυτό. Και μετά έγινε αυτό που σέρνεται, που ξέρουμε, σαν φίδι, εμείς. Είχε πάρει τη μορφή, ο Σατανάς είχε πάρει τη μορφή αυτού για να ξεγελάσει την Εύα, έτσι. Γυρίζει λοιπόν στον Όφη και του λέει την εξής βαρισίμαντη λέξη. «Το σπέρμα της γυναικός θα σου συντρίψει την κεφαλή». Θα έρθει δηλαδή κάποιος, ο οποίος θα είναι τόσο δυνατός, που θα σου πάρει από την εξουσία τους ανθρώπους που έχεις τώρα εσύ, διότι δικαιωματικά, εφόσον πήγαμε τον Σατανά, ο Θεός, σαν τέλεια δίκαιος και με τη δικαιοσύνη που τον διέπει, δεν τους απέτρεψε. Θέλανε τον Σατανά, πήγανε με τον Σατανά. Όμως του παράγγειλε όμως ότι θα έρθει κάποιος ο οποίος θα τον εξουδετερώσει. Και εκεί γίνεται η πρώτη μνήμα περί του σπέρματος της γυναικός που είναι ο Ιησούς Χριστός. Γιατί το λέει σπέρμα γυναικός? Διότι, όπως ξέρουμε, η Παναγία συνέλαβε άνευ σπέρματος ανδρός. Επομένως ήταν σαν να είχε σπέρμα η ίδια. Σαν να έβαλε και αυτή σπέρμα, ενώ δεν έχει η γυναίκα σπέρμα, μόνο ο άντρας έχει σπέρμα. Αυτή είναι η έννοια του σπέρματος της γυναικός και γι' αυτό λέγεται πρωτευαγγέλιο. Αυτά τα τέσσερα σημεία τα λέω επειδή ναι, είναι θεολογικά, άκρως θεολογικά και δεν είναι γνωστά, κοινώς γνωστά στους ανθρώπους, όπως το «ο Θεός επάρχει», «ο Θεός», μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και πληθυντικό, μιλώντας στο Θεό, γιατί είναι τρία πρόσωπα, έτσι, και ότι στην Παλαιά Διαθήκη λέει στον πληθυντικό «ποιήσομαι». Και έχουμε και τη φιλοξενία άνθρωπο του Αβραάμ, που εκεί έχουμε υπάρχουν. Και εκεί την Αγία Τριάδα, κύριε Φιλτάξη, χαρακτήρια, μπράβο, πολύ ωραία. Του Αβραάμ, που εκεί δείχνει πάλι. Αυτό δεν είναι με τα προηγούμενα που είπαμε. Ναι, επειδή είπατε, το θυμήθηκα τώρα. Εκεί έρχεται η Αγία Τριάδα να μας θυμίσει ότι ο Θεός είναι τριαδικός. Έρχονται τρεις άγγελοι δηλαδή, εις τύπων Αγίας Τριάδος. Έχουμε πολλές προτυπώσεις Αγίας Τριάδας. Ναι, έχουμε. Θα πρέπει να το πούμε σε μια επόμενη εκπομπή. Έχουμε προτύπωση του Χριστού στον Όφη στην έρημο. Όταν τσιμπούσαν κάποια φίδια τους Ισραηλίτες, ο Θεός διέταξε τον Μωυσή. Όταν ο Μωυσής ήρθε, όταν ήσαν σε απόγνωση και πεθάνανε πολλοί από τα τσιμπήματα των φιδιών, ο Μωυσής παρακάλεσε τον Θεό και του είπε: «Κύριε, τι να κάνουμε τώρα που γίνεται αυτό το κακό εδώ?» Και ο Θεός του είπε: «Πάρε ένα μπρούτζινο φίδι και βάλτε στη μέση της παρεμβολής, στη μέση του στρατοπέδου. Όποιος σας τσιμπιέται από ένα φίδι τέτοιο, από αυτά που έπεσαν τώρα στο στρατόπεδο, θα κοιτάζει προς το φίδι αυτό το σταυρωμένο κατά κάποιο τρόπο. Γι' αυτό, αν το δείτε στην εικόνα, έχει ένα σταυρό και ένα φίδι. Ήταν ο τύπος της σταυρώσεως του Ιησού Χριστού, ο οποίος έγινε κατάρα για μας. Σταυρώθηκε δηλαδή αυτός
για όλη την ανθρωπότητα, για να σωθεί όλη η ανθρωπότητα. Αλλά τότε ήταν τύπος, αυτός ο όφησεν τη ερήμο, τον μπρούτζινο φίδι του Μωυσή, ήταν τύπος της Σταυρώσεως και της Αναστάσεως του Χριστού. Πριν περάσουμε στο Ευαγγέλιο, να υπενθυμίσουμε ένα-δύο βασικά πράγματα. Μιλάμε σήμερα μυστικά της ζωής. Επίσης, την άλλη εβδομάδα τρέχουν διάφορες διαλέξεις δικές μου. Μπορείτε να ρωτήσετε πληροφορίες για τις διαλέξεις που κάνω την ερχόμενη Πέμπτη και Παρασκευή. Η εκπομπή θα είναι σε επανάληψη την ερχόμενη Παρασκευή 2 τη νύχτα. Η ώρα προχωράει. Πριν περνάμε στο τελευταίο μέρος της εκπομπής. Πέστε και το θέμα της διαλέξης. Ναι, είναι η ευτυχία, το νόημα της ζωής. Πώς μπορούμε να είμαστε ευτυχισμένοι, όπως παρουσιάζω και σε αυτό το βιβλίο. Είναι ψυχολογία, κοινωνιολογία, θεολογία και φιλοσοφία στα σεμιναριακά αυτά μαθήματα, στις διαλέξεις αυτές. Επίσης, στο βιβλίο αυτό μιλάω ότι είναι η ψυχή, η μακαριότητα, η ευδαιμονία του ανθρώπου, τα χαρίσματα του ανθρώπου, που μπορεί να φτάσει ο άνθρωπος, όλοι έχουμε σκεφτεί, πώς πρέπει να είναι οι ανθρώπινες σχέσεις, η επικοινωνία μας με τον άλλον άνθρωπο, πώς ξεκίνησε η ψυχολογία, μιλάω για τους μεγάλους ψυχολόγους, μιλάω για τον Αριστοτέλη, τον Πλάτωνα, τον Πλοτίνο που έχει μέσα ψυχολογία, ο Πλοτίνος, η σιωπή, η φύση, πώς πρέπει να αποφεύγουμε τις διαμάχες, διαπληκτισμούς, να είμαστε ήρεμοι απέναντι στον συνάνθρωπό μας, γιατί αυτά θα δούμε σε εντός ολίγου από τον κύριο Ατζακλή σε ανάλυση του Ιερού Κειμένου που ακούσαμε σήμερα το πρωί στις εκκλησίες μας. Και μάλιστα προηγούμενη φορά στην εκπομπή έγινε ένα τεχνικό πρόβλημα, γιατί μας ρώτησαν και κάποιοι φίλοι την κυρία Τζακλή που ακούσανε άλλο Ευαγγέλιο, ήταν άλλο ή ένα τεχνικό πρόβλημα. Έγινε τεχνικό πρόβλημα. Έγινε και αυτό το. Εμείς πάντα ότι είμαστε διαχρονικοί και επίκαιροι. Και επίσης, όποιος προσπαθούμε να είμαστε συνεπείς. Συνεπείς, αυτό το πετυχαίνουμε τις περισσότερες φορές. Και επίσης, όποιος επιθυμεί να έρθει στην εκπομπή, μπορεί να το κάνει ρωτώντας πληροφορίες στο τηλέφωνο που βλέπετε, να έρθει είτε είναι και τόσο είτε οποιοδήποτε άλλο επάγγελμα. Παρουσιάσει την εργασία του. Να παρουσιάσει την εργασία του, τη σκέψη του, τις ιδέες, το κατάστημά του, ό,τι θα θέλατε, γιατί η προσπάθεια δική μας διαμέσου από το κατάστημά του που βλέπετε, των εφητικών φαρμάκων, προϊόντων που βλέπετε διαμέσου του Bionat, του Άρτος και Μέλι, το αρτοσαυροπλαστείο, Τέλης και Κατσαρόλα και όποιος άλλος επιθυμεί, το κάνουμε για να προβάλλουμε φθηνά προϊόντα, αγνά προϊόντα, αγνές πρώτες ύλες από όλους αυτούς που συνεργάζονται, να προβάλλουμε σε μία ακόμα προσπάθεια της εκπομπής να είναι κοντά στο επιχειρηματικό κόσμο και για να συνδεχτεί και αυτή η εκπομπή. Περνάμε λοιπόν να δούμε το Ευαγγέλιο και την ανάλυση από τον κύριο Ατζακλή, τον γιατρό της Γενικής Ιατρικής. Κύριε Φουντουλάκη, αυτό το Ευαγγέλιο λέγεται της Δευτέρας Παρουσίας. Λέγεται και Ευαγγέλιο της Κρίσεως, λέγεται και Ευαγγέλιο των Απόκρεων. Και ενώ ο κόσμος κοιτάει και τυρβάζει περί πολλά και κάνει τα μασκαρέματα, ας πούμε, κλπ, που είναι έθιμο βέβαια, έχουμε τον Κύριο να παρουσιάζεται στην κρίση φοβερός και τρομερός, να στράφει και να βροντά. Είναι η φοβερότερη στιγμή της κρίσεως των ανθρώπων, ζώντων και νεκρών, και είναι το φοβερότερο Ευαγγέλιο όλης της χρονιάς που ακούγεται στην Εκκλησία. Λέει λοιπόν, ο ίδιος ο Χριστός, όταν έλθει ο Υιός του ανθρώπου με τη δόξα Του και όλοι οι άγγελοι Του, τότε θα καθίσει σε θρόνο ένδοξο και θα συναχθούν εμπρός Του όλα τα έθνη. Είναι μια μεγαλειώδης και φοβερή σκηνή. Ο Χριστός βρίσκεται υπερυψωμένος και από κάτω βρίσκονται όλα τα έθνη. Πώς θα χωρέσουνε, ρωτάνε μερικοί, πώς θα χωρέσουνε. Θα γίνει κατά πνευματικό τρόπο και ασύλληπτο, όχι κατά πεζό τρόπο χωροταξικό που ξέρουμε εμείς. Θα είναι κάτι το τρομακτικά διαφορετικό από αυτό που μπορούμε να φανταστούμε εμείς. Θα χωρέσουνε λοιπόν όλοι οι άνθρωποι και θα απολογηθούνε όλοι οι άνθρωποι. Πώς, αυτό είναι θέμα του Θεού, ο οποίος έφτιαξε τους ανθρώπους και ξέρει πώς θα το κάνει. Όταν λοιπόν καθίσουν οι Άγιοι Άγγελοι μαζί μου, λέει, στον ένδοξο θρόνο, θα συναχτούν μπρος μου όλα τα έθνη. Είναι μια μεγάλη όδηση και φοβερή σκηνή. Ναι. Όλοι οι άνθρωποι όσοι ζουν και όσοι έζησαν από Αδάμ θα είναι παρουσιασμένοι εκεί. Και θα ξεχωρίσει αυτούς τον ένα από τον άλλο, καθώς ο ποιμήν χωρίζει τα πρόβατα από τα γίδια. Και θα στήσει τους μένες δικαίους εκ δεξιών, τους δε αμαρτωλούς από τα αριστερά του, και θα πει τότε ο βασιλεύς της δόξης εκείνους που είναι στα δεξιά του. Ελάτε εσείς οι ευλογημένοι του πατρός μου, να κληρονομήσετε την ετοιμασμένη βασιλεία από καταβολής κόσμου, διότι επείνασα και μου δώσατε να φάγω, διότι εδίψασα και με ποτίσατε, διότι ξένος ήμουν και με φιλοξενήσατε, ήμουν γυμνός και με ντύσατε, ασθενής ήμουν και με επισκεφθήκατε στη φυλακή, ήρθατε σε μένα να με δείτε. Τότε θα αποκριθούν αυτοί οι δίκαιοι και θα πούν, πότε σε είδαμε πεινασμένο και σε θρέψαμε,
Πότε σε είδαμε ξένο και σε περιμαζέψαμε ή γυμνό και σε ντύσαμε. Πότε τέλος ήσουν άρρωστος και φυλακισμένος και ήρθαμε να σε δούμε, ήρθαμε σε σένα και θα αποκριθεί ο βασιλεύς της δόξης. Αμήν, λέγω ημήν. Αληθώς, το αμήν θα πει αλήθεια. Είναι ελληνική, είναι η αραμαϊκή λέξη αμήν, εβραϊκή λέξη, σημαίνει στα ελληνικά αλήθεια σας λέγω. Αμήν, λέγω ημήν. Εφόσον το κάνατε σε έναν από αυτούς τους φτωχούς αδερφούς μου, σε μένα το κάνατε. Βλέπετε εδώ, οικειώνεται τον κάθε ταλέπορο άνθρωπο, ο ίδιος ο Χριστός και λέει εκεί στο πρόσωπο αυτού του αδερφού, του φτωχού, είμαι εγώ ο ίδιος. Λοιπόν, σε μένα το κάνετε, λέει, όταν το κάνετε σε έναν από αυτούς τους ταπεινούς και φτωχούς αδελφούς. Τότε θα αποκριθούν οι δίκαιοι και θα πούν πότε σε ήταν πεινασμένο και σου δώσαμε να πιείς και λοιπά και θα πει αμήν, αλήθεια σας λέω ότι εφόσον κάνατε αυτά σε έναν από τους φτωχούς αδελφούς, σε μένα το κάνετε. Και τότε θα πούν και εκείνοι που είναι εξεβονίμων, δηλαδή από τα αριστερά. Πηγαίνετε μακριά από μένα, σε αυτούς θα πει ο Χριστός. Πηγαίνετε μακριά από μένα οι καταραμένοι στο πύρ το αιώνιο, το ετοιμασμένο από το διαβόλο και τις αγγέλης αυτού. Βλέπουμε ότι το πύρ αυτό, η φωτιά, η κόλαση, η πνευματική τιμωρία κατά κάποιο τρόπο για αυτούς που σχολιάζουν περισσότερο τα πράγματα, είναι η στέρηση δηλαδή του φωτός, της αλήθειας και του Χριστού, αυτή είναι η κόλαση, ναι. Θα επισυμβεί σε αυτούς οι οποίοι δεν μπόρεσαν να βοηθήσουν τους συνανθρώπους τους, λέει. Θα πάτε στο ετοιμασμένο αυτό πυρ και που έχει γίνει για τον διάβολο και τους αγγέλους του, διότι επίνασα και δεν μου δώσατε να φάω. Εδίψασα και δεν με ποτίσατε. Ήμουνα ξένος και δεν με περιμαζέψατε. Εδίψασα και δεν μου δώσατε να πιω. Γυμνός ήμουν και δεν με ντύσατε. Ασθενής και στη φυλακή και δεν ήρθατε να με δείτε. Κοιτάξτε εδώ, ξέρετε τι παρηγοριά είναι για έναν ασθενή να έχει επίσκεψη στο κρεβάτι του πόνου. Είναι μεγάλη παρηγοριά αυτό. Πάρα πολύ μεγάλη παρηγοριά. Να μην το θεωρούμε αυτό μικρό πράγμα. Ναι. Να επισκεφτόμαστε τους ανθρώπους οι οποίοι είναι ασθενείς και δεν μπορούν αυτοί να βγουν έξω, να πηγαίνουμε εμείς να τους βλέπουμε. Έστω και για μισή ώρα μια επίσκεψη, να μην τους κουράζουμε. Μισή ώρα μια επίσκεψη, ένα τέταρτο ακόμα. Είναι ότι πρέπει για έναν ασθενή να δει έναν άνθρωπο. Αλλάζει ακόμα η κοινοτροπία του, αλλάζει και η ψυχολογία του. Ναι, κύριε Τζακλή. Τότε θα αποκριθούν σε αυτόν εκείνη. Κύριε, πότε σε είδαμε να πεινά και να διψά. Πότε σε είδαμε ξένο, γυμνό και ασθενή, φυλακισμένο και δεν σε υπηρετήσαμε. Και τότε θα σας αποκριθεί και εκείνος. Αληθινά σας λέγω, αμήν λέγω ημήν. Εφόσον δεν έκανατε σε ένα από αυτούς που ο κόσμος θεωρεί μικρούς και ελάχιστος, ούτε και σε εμένα το κάνατε. Και θα απέλθουν αυτοί σε κόλαση αιώνια, ατελείωτη λέει. Φοβερό πράγμα το σκεφτεί κανείς, ότι δεν τελειώνει ποτέ ένα πράγμα. Εδώ ξέρουμε ότι όλα έχουν ένα τέλος. Εκεί δεν θα τελειώσει ποτέ. Και ο Πασχάλ είχε δώσει μια ωραία έτσι αυτή, λέει. Αν ένα πουλί κάθε χίλια χρόνια έρχεται σε ένα βράχο και με του κάνει με τη μύτη του έτσι. Ναι, ναι, ναι. Θα έρθει κάποτε καιρό που ο βράχο αυτό θα λιώσει. Θα γίνει ναι, ναι, ναι. Άμος. Θα έρθει καιρό μετά από εκατομμύρια, δισεκατομμύρια. Οπότε κύριε Τσακλή, πείτε μας. Όμως αυτή λέει είναι μόνο μια στιγμή τη αιωνιότητα. Πείτε μας. Η αιωνιότητα είναι το ατελείωτο. Ένα συμπέρασμα. Και θα κλείσουμε. Ένα συμπέρασμα από το Ευαγγέλιο. Λοιπόν, εδώ δεν... έχουμε αναστροφή τη πυραμίδο. Αυτοί που είναι μεγαλόσχημοι κλπ. Δεν θα κερδίσουν του Θεού τον Παράδεισο, διότι δεν εργάστηκαν φιλότιμα απέναντι στους συνανθρώπους τους. Αν δεν εργάστηκαν, Αν εργάστηκαν, όχι, όχι. Αν ο πλούσιος έχει δώσει πολλά σε ανθρώπους και έχει ευεργετήσει, η σωστή χρήση, αυτός είναι εντάξει απέναντι στον Θεό. Εκείνος όμως που δεν έδωσε καθόλου και τίποτα, ποτέ, και δεν βοήθησε έναν άνθρωπο να μην ζητάει από τον Θεό έτσι, πια έτσι, τίποτα. Λέει. Το δεύτερο είναι ότι εδώ βλέπουμε ότι δεν σου λέει αν έκανες το κακό. Ναι. Σε αυτή την ναι, και έτσι βλέπουμε επίσης και τα κλείνοντας και τα βιβλία λέει, τα οποία έχουμε συγγράψει. Δεν σου λέει αν έκανες το καλό, το κακό. Ναι, σου λέει αν δεν έκανες το καλό. Η αποφυγή του καλού είναι και αυτό κολάσιμο. Γιατί μπορεί να πει κανείς, εγώ δεν σκότωσα ούτε κουνούπι. Ναι, δεν σκότωσες κουνούπι, αλλά δεν βοήθησες και έναν άνθρωπο. Εδώ τώρα είναι το θέμα. Ότι εάν δεν βοήθησες άνθρωπο, δεν έχει σημασία αν δεν σκότωσες κουνούπι. Σημασία έχει που δεν βοήθησες κάποιον άνθρωπο. Αυτό έχει μεγάλη αξία λοιπόν. Πρέπει να βοηθούμε τους ανθρώπους. Είναι μεγάλο το ευαγγελικό ανάγνωσμα και έχει πολλές ερμηνείες. Και τελειώνοντας, θα πούμε. Με μια λέξη, να πω μια λέξη. Ότι κληρονομείται η βασιλεία των ουρανών και πρέπει από εδώ να γίνουμε κληρονόμοι της βασιλείας. Πώς? Ερχόμενοι στην Εκκλησία και μεταλαμβάνοντας το σώμα και το αίμα του Χριστού για να γίνουμε
Να είστε γιος, καλά. Κόρη και αδερφός. Κύριε Ατζαγλή, κυρίες και κύριοι, πριν κλείσουμε, είδαμε τη συγγραφική δραστηριότητα, τα τηλέφωνα, η ουσία και θανασία της ψυχής, το επόμενο βιβλίο 9 του χρόνου, το επόμενο βιβλίο Φύση και Σιωπή στον Πλωτίνο, το επόμενο βιβλίο Αρχαία Ελληνική Φιλοσοφία και Πατερική Θεολογία, θέματα μεθοδολογίας φιλοσοφίας ιστορίας, τα βιβλία του κυρίου Ατζαγλή, τα βλέπουμε. Όλα αυτά τα βιβλία έχουν να κάνουν με το επόμενο βιβλίο. Έχουν να κάνουν με τη γνώση. Αυτό που είπαμε και σήμερα, μυστικά της ζωής έχει να κάνει με τη σωστή ενημέρωση, έχει να κάνει με τη γνώση, με την πληροφόρηση, με την αυτογνωσία, να κάνουμε απολογισμό κατά τη διάρκεια της ημέρας, τι καταφέραμε και τι ακριβώς έχουμε κάνει κατά τη διάρκεια της ημέρας, η σύνδεσή μας, γιατί όλα ξεκινάνε από εδώ, όπως λέει ο κ. Ατζαγλής, η Βασιλεία του Θεού ξεκινάει από αυτή τη ζωή, η συνείδηση, οι τύψεις, ομορφιά, χαρά, κάλος, κακό, όλα αυτά έχουν να κάνουν με τις έννοιες αυτές, τις συνειδησιακές πνευματικές καταστάσεις που είπε ο κ. Ατζαγλής. Όλα χρειάζονται τη ζωή, όλα με μέτρο, όπως είπαν και οι αρχαίοι φιλόσοφοι. Διαλέξεις γίνονται, μπορεί να έρθετε στην εκπομπή, μπορεί να προβάλλετε τις ιδέες σας, τα καταστήματά σας, ό,τι θέλετε. Bionat είναι η εταιρεία που συμβάλλει στην έξοδο αυτής της εκπομπής, μέρος των εξόδων. Και άλλοι θα δούμε τώρα κλείνοντας αυτήν την εκπομπή, άτος και μέλη. Κατσαρόλα, ελληνικό εστιατόριο, ελληνικό εστιατόριο τέλης, όλοι αυτοί οι άνθρωποι που συμβάλλουν και να μπορέσουμε να προχωρήσει αυτή η εκπομπή και να μην έχει κάποιο πρόβλημα λόγω εξόδων. Στο τηλέφωνο που βλέπει που να ρωτήσει πληροφορίες. Ευχαριστώ τον κύριο Ατζαγλή, με πιέζουν κύριε Ατζαγλή. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ. Αύριο είναι Δευτέρα. Ευχαριστώ την ερχόμενη Παρασκευή την εκπομπή σε επανάληψη. Καλό σας βράδυ. Γεια σας. Χαίρετε.